Έχεις νιώσει ποτέ ότι η ζωή έχει πατήσει παύση χωρίς όμως να πηγαίνει προς τα πίσω? Ότι δεν υπάρχει ένταση ούτε δράμα, αλλά κάτι μέσα σου αλλάζει αθόρυβα? Αν ναι, τότε δεν βρήκες αυτό το βίντεο τυχαία. Σήμερα θα μιλήσουμε για εκείνη τη φάση που μοιάζει με καθυστέρηση, αλλά στην πραγματικότητα είναι προετοιμασία. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί θα καταλάβεις γιατί αυτή η σιωπή είναι το πιο ξεκάθαρο σημάδι ότι η αλλαγή είναι ήδη σε εξέλιξη. Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη, με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Όταν η ζωή σωπαίνει, ο νους βιάζεται να συμπεράνει ότι κάτι χάλασε. Η πιο επικίνδυνη ψευδαίσθηση είναι να πιστέψεις ότι η σιωπή σημαίνει αποτυχία, ενώ συχνά σημαίνει αναδιάταξη. Οι μεγαλύτερες αλλαγές δεν ξεκινούν με κίνηση, αλλά με παύση, με εκείνη τη στιγμή που νομίζεις πως χάνεις τον δρόμο σου. Στην πραγματικότητα δεν χάνεις κατεύθυνση, την αλλάζεις. Και αν νιώθεις ότι τίποτα δεν κινείται, ίσως κινείται το μόνο πράγμα που έχει πραγματικά σημασία. Εσύ. Αλλά γιατί αυτή η φάση μοιάζει τόσο άβολη και γιατί σχεδόν όλοι τη χαλάνε πριν προλάβει να ολοκληρωθεί? Ας ξεκινήσουμε. Ο ανθρώπινος νους έχει εκπαιδευτεί να αναγνωρίζει την πρόοδο μόνο μέσα από ένταση, κίνηση και εξωτερικά σημάδια. Αν κάτι κινείται γρήγορα, αν υπάρχει πίεση, αν υπάρχει στόχος και προσπάθεια, τότε κάτι γίνεται. Όταν όμως αυτά εξαφανίζονται, ο εγκέφαλος δεν ηρεμεί, πανικοβάλλεται, γιατί για χρόνια έχει μάθει να ταυτίζει την ασφάλεια με τη δράση. Όταν πέφτει η ντοπαμίνη, όταν η επιθυμία να κυνηγήσεις, να αποδείξεις, να επιταχύνεις μειώνεται, ο νους δεν το ερμηνεύει ως προσαρμογή, το ερμηνεύει ως πρόβλημα. Κόλλησες, σου λέει. Χάνεις χρόνο. Πας πίσω. Όχι επειδή αυτό είναι αλήθεια, αλλά επειδή δεν έχει άλλο σημείο αναφοράς. Η ουδετερότητα δεν του είναι οικία. Δεν του έμαθαν ποτέ ότι μπορεί να είναι λειτουργική. Εδώ όμως βρίσκεται η κρίσιμη διάκριση. Η στασιμότητα είναι άκαμπτη. Είναι επανάληψη χωρίς μεταβολή. Η ρευστότητα αντίθετα είναι ζωντανή αλλά αθόρυβη. Είναι αναδιοργάνωση κάτω από την επιφάνεια. Και ο νους, επειδή δεν τη βλέπει, υποθέτει ότι δεν υπάρχει. Όμως το ότι δεν υπάρχει θόρυβος δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει κίνηση. Σημαίνει ότι η κίνηση δεν είναι πια εξωτερική. Η απουσία έντονου συναισθηματικού φορτίου μοιάζει με απώλεια νοήματος μόνο σε ένα σύστημα που έχει μάθει να ζει από την υπερδιέγερση. Όταν δεν υπάρχει άγχος, ενθουσιασμός ή προσμονή, ο νους νιώθει άδειος. Όχι επειδή όντως άδειασε, αλλά επειδή αποφορτίζεται. Και αυτό το μπέρδεμα είναι το πρώτο τεστ της αλλαγής. Και αν αυτό που ζεις δεν είναι έλλειψη κίνησης, αλλά αλλαγή ταυτότητας. Υπάρχει μια φάση της αλλαγής που δεν μοιάζει με καμία άλλη. Δεν αισθάνεσαι πια όπως πριν, αλλά δεν αναγνωρίζεις ακόμη τον εαυτό που έρχεται. Δεν σε κινητοποιούν τα παλιά κίνητρα, όμως δεν έχει εμφανιστεί κάτι νέο να σε τραβήξει μπροστά. Αυτό το ενδιάμεσο κενό είναι που κάνει πολλούς να πιστεύουν ότι χάθηκαν, ενώ στην πραγματικότητα βρίσκονται σε μετάβαση. Ο νους δυσκολεύεται σε αυτόν τον χώρο, γιατί ζει από τα σημεία αναφοράς. Χρειάζεται ετικέτες, στόχους, ρόλους. Όταν αυτά αποδομούνται πριν χτιστούν τα επόμενα, δημιουργείται αβεβαιότητα. Και η αβεβαιότητα για ένα σύστημα που έχει μάθει να επιβιώνει μέσα από τον έλεγχο, βιώνεται ως απειλή. Όχι επειδή υπάρχει κίνδυνος, αλλά επειδή δεν υπάρχει πρόβλεψη. Σε αυτό το στάδιο πολλοί προσπαθούν να επιστρέψουν σε κάτι γνώριμο,
να επαναφέρουν παλιές επιθυμίες, παλιούς στόχους, παλιούς ρυθμούς. Όχι γιατί τους εκφράζουν ακόμη, αλλά γιατί τους κάνουν να νιώθουν ασφαλείς. Κι όμως αυτή η παρόρμηση δεν είναι ένστικτο εξέλιξης, είναι φόβος κενού. Το σύστημα δεν αντέχει να μην ξέρει ποιος είναι. Πνευματικά αυτός ο χώρος έχει περιγραφεί ως κενό, έρημος ή μετέχμιο. Όχι επειδή δεν υπάρχει τίποτα, αλλά επειδή αφαιρούνται οι ψευδείς κατευθύνσεις. Δεν μπορείς πια να βασιστείς στην παλιά πυξίδα, αλλά η καινούρια δεν έχει ακόμη ευθυγραμμιστεί και αυτό σε αναγκάζει να μείνεις παρόν αντί να τρέχεις μπροστά. Αν αντέξεις αυτόν τον χώρο χωρίς να τον γεμίσεις βιαστικά, κάτι σταθεροποιείται. Η ταυτότητα πάβει να βασίζεται σε ρόλους και αρχίζει να ριζώνει σε παρουσία. Και τότε η αλλαγή δεν χρειάζεται να επιβεβαιωθεί, αρχίζει να γίνεται αυτονόητη. Και εδώ ακριβώς οι περισσότεροι παρεμβαίνουν και διακόπτουν τη διαδικασία χωρίς να το καταλάβουν. Αυτό είναι το σημείο όπου οι περισσότεροι, χωρίς να το συνειδητοποιούν, σαμποτάρουν τη διαδικασία. Όχι από τεμπελιά, ούτε από άγνοια, αλλά από δυσφορία. Η σιωπή κρατάει αρκετά ώστε να γεννήσει αμφιβολία. Και τότε ο νους παρεμβαίνει. Προσπαθεί να κάνει κάτι για να νιώσει ξανά έλεγχο. Εδώ εμφανίζεται η πίεση. Νέοι στόχοι, νέες αποφάσεις, περισσότερη προσπάθεια, περισσότερη σκέψη. Όχι επειδή είναι απαραίτητα, αλλά επειδή η ακινησία μοιάζει απειλητική. Ο άνθρωπος δεν αντέχει την αίσθηση ότι δεν ξέρει που πηγαίνει και έτσι επιστρέφει σε παλιές στρατηγικές που κάποτε τον κρατούσαν όρθιο, αλλά τώρα τον κρατούν πίσω. Αυτή η παρέμβαση δεν σταματά την αλλαγή με θόρυβο, τη διακόπτει ήσυχα. Κάθε φορά που προσπαθείς να γεμίσεις το κενό με ένταση, επανασυνδέεσαι με την παλιά ταυτότητα, με τον παλιό τρόπο σκέψης, τον παλιό ρυθμό, την παλιά εσωτερική συχνότητα. Και η διαδικασία που είχε αρχίσει να αποδομεί το παλιό, αναγκάζεται να επιβραδύνει, όχι ως τιμωρία, ως ακρίβεια. Η αλλαγή δεν μπορεί να σταθεροποιηθεί σε ένα σύστημα που ακόμη ταλαντώνεται, χρειάζεται συνοχή. Και η συνοχή χάνεται όταν η παρέμβαση προέρχεται από φόβο. Το παράδοξο είναι ότι όσο περισσότερο πιέζεις να κινηθείς, τόσο περισσότερο απομακρύνεσαι από το σημείο όπου η κίνηση θα ήταν φυσική. Η σιωπή δεν ζητά αδράνεια, ζητά αυτοσυγκράτηση, ζητά να παρατηρήσεις την παρόρμηση να τρέξεις και να μην την ακολουθήσεις. Αυτό δεν είναι παθητικότητα, είναι ωριμότητα. Είναι η ικανότητα να μην επαναφέρεις το παλιό απλώς επειδή το νέο δεν έχει ακόμη πάρει μορφή. Και εδώ γεννιέται το πιο δύσκολο ερώτημα. Μπορείς να μείνεις σε έναν χώρο που δεν απαιτεί προσπάθεια χωρίς να τον θεωρήσεις αποτυχία? Και αν η προετοιμασία δεν απαιτεί να προσθέσεις τίποτα, αλλά να αφαιρέσεις? Η προετοιμασία για μια πραγματική αλλαγή σπάνια μοιάζει με εξέλιξη. Δεν αισθάνεσαι πιο δυνατός, πιο παθιασμένος ή πιο αποφασισμένος. Αντίθετα, συχνά μοιάζει σαν κάτι να αφαιρείται. Λιγότερη ένταση, λιγότερη ανάγκη, λιγότερη συναισθηματική φόρτιση. Και αυτό μπερδεύει, γιατί έχουμε μάθει να συνδέουμε την ανάπτυξη με τη συσσόρευση, όχι με την αποφόρτιση. Όμως αυτό που αποσύρεται δεν είναι η δύναμή σου, είναι οι μηχανισμοί που τη σπαταλούσαν, η ανάγκη να πιέζεις, να αποδεικνύεις, να προβλέπεις κάθε πιθανό εμπόδιο. Αυτοί οι μηχανισμοί κάποτε ήταν χρήσιμοι. Σε κράτησαν σε κίνηση όταν δεν υπήρχε συνοχή. Αλλά τώρα αρχίζουν να βαραίνουν το σύστημα και το σύστημα για να σταθεροποιηθεί πρέπει πρώτα να ελαφρύνει. Γι' αυτό η προετοιμασία μοιάζει με απώλεια ενδιαφέροντος. Όχι επειδή έχασες τον σκοπό σου, αλλά επειδή ο σκοπός σου δεν χρειάζεται πια υπερδιέγερση για να υπάρχει. Όταν πέφτει ο εσωτερικός θόρυβος, ο νους βιάζεται να συμπεράνει ότι κάτι λείπει. Στην πραγματικότητα αυτό που λείπει είναι η παλιά ένταση που συντηρούσε την προηγούμενη ταυτότητα. Η αφαίρεση δημιουργεί χώρο.
και ο χώρος είναι απαραίτητος για να σταθεροποιηθεί κάτι νέο. Δεν μπορείς να χτίσεις μια καινούργια εσωτερική δομή πάνω σε ένα σύστημα που είναι ακόμα φορτωμένο με παλιές αντιδράσεις. Η αλλαγή δεν στιβάζει επίπεδα. Περιμένει καθαρότητα. Αυτός είναι και ο λόγος που αυτή η φάση μοιάζει άδεια. Όχι γιατί δεν υπάρχει τίποτα, αλλά γιατί δεν υπάρχει πια θόρυβος να σε αποσπά. Και εκεί ακριβώς δοκιμάζεται η ωριμότητα της επίγνωσης. Μπορείς να αντέξεις τον χώρο χωρίς να τον γεμίσεις βιαστικά. Γιατί ό,τι έρχεται μετά δεν χρειάζεται ένταση για να σταθεί. Χρειάζεται σταθερότητα. Αλλά πότε ξέρεις ότι είσαι έτοιμος να κρατήσεις αυτό που ζήτησες και να μην το χάσεις? Υπάρχουν αλλαγές που εμφανίζονται γρήγορα και χάνονται το ίδιο γρήγορα. Μία ευκαιρία, μία σχέση, μία νέα πραγματικότητα που για λίγο φαίνεται να πραγματοποιεί αυτό που ζητούσες, αλλά σύντομα αποσταθεροποιείται. Και τότε γεννιέται η απογοήτευση. Η αίσθηση ότι κάτι χάλασε ή ότι το σύμπαν πήρε πίσω αυτό που έδωσε. Στην πραγματικότητα όμως συχνά συνέβη το αντίθετο. Κανένα αποτέλεσμα δεν υπάρχει ανεξάρτητα από την ταυτότητα που το υποδέχεται. Όταν κάτι φτάνει σε ένα σύστημα που δεν έχει ακόμη τη σταθερότητα να το ενσωματώσει, δημιουργείται ένταση. Το νευρικό σύστημα δεν αναγνωρίζει το νέο ως ασφαλές, ακόμα κι αν είναι θετικό, το βιώνει ως υπερφόρτωση. Και τότε ενεργοποιούνται παλιοί μηχανισμοί, έλεγχος, άγχος, αυτοϋπονόμευση. Ο εγκέφαλος λειτουργεί με βάση το οικείο. Ό,τι ξεπερνά το πλαίσιο αυτού που θεωρεί κανονικό, το αντιμετωπίζει με καχυποψία. Δεν προσπαθεί να σε σαμποτάρει, προσπαθεί να σε προστατεύσει. Αν η εσωτερική δομή δεν έχει προσαρμοστεί, το αποτέλεσμα γίνεται βάρος αντί για επέκταση. Και αυτό είναι που οδηγεί στην κατάρρευση. Γι' αυτό η προετοιμασία προηγείται πάντα της σταθεροποίησης. Δεν αφορά το αν αξίζεις αυτό που ζήτησες, αλλά αν μπορείς να το κρατήσεις χωρίς να επιστρέψεις σε παλιά μοτίβα. Η αλλαγή δεν δοκιμάζει την επιθυμία σου, δοκιμάζει τη ρύθμισή σου. Όταν η ταυτότητα αρχίζει να σταθεροποιείται, τα αποτελέσματα δεν έρχονται με ένταση. Δεν μοιάζουν θαυματουργά, μοιάζουν φυσικά. Και αυτή ακριβώς η απουσία δράματος είναι το σημάδι ότι μπορούν να μείνουν. Γιατί αυτό που κρατιέται δεν είναι αυτό που κυνηγήθηκε, είναι αυτό που μπορεί να υποστηριχθεί. Και εδώ εμφανίζεται η πιο παρεξηγημένη έννοια απ' όλες, η εμπιστοσύνη. Η λέξη εμπιστοσύνη συχνά παρεξηγείται. Ο νους σκέφτεται, πρέπει να ελπίζω ότι όλα θα πάνε καλά ή να πιστεύω στο σύμπαν. Στην πραγματικότητα, αυτά είναι επιφανειακές εκδοχές. Η αληθινή εμπιστοσύνη δεν είναι αισιοδοξία ούτε θετική σκέψη. Δεν έχει σχέση με το να προσποιείσαι ότι όλα είναι τέλεια ή ότι θα συμβεί αυτό που θέλεις. Η αληθινή εμπιστοσύνη είναι δομή, είναι σταθερότητα μέσα σου, ανεξάρτητα από το τι φαίνεται εξωτερικά. Είναι η ικανότητα να παραμένεις συνεπής με την εσωτερική σου κατάσταση, χωρίς να χρειάζεσαι επιβεβαίωση ή αποτέλεσμα για να νιώθεις ασφαλής. Όταν η αλλαγή έχει αρχίσει να οργανώνεται κάτω από την επιφάνεια, ο νους ζητά αποδείξεις. Η εμπιστοσύνη δεν δίνει αποδείξεις. Δίνει χώρο να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Όσο περισσότερο προσπαθείς να επιβεβαιώσεις, να ελέγξεις ή να επιταχύνεις, τόσο περισσότερο αναστατώνεις αυτό που ήδη συμβαίνει. Η αληθινή εμπιστοσύνη δεν λέει «θα συμβεί». Λέει «δεν χρειάζεται να το χειριστώ. Μπορώ να περιμένω να οριμάσει η κατάσταση». Είναι ακρίβεια, όχι ελπίδα. Στέκεσαι εκεί χωρίς να παρακολουθείς κάθε κίνηση της αλλαγής, χωρίς να εκτιμάς ή να απορρίπτεις στιγμιαίες ενδείξεις. Πνευματικά, η εμπιστοσύνη σημαίνει να σταματήσεις να διαπραγματεύεσαι με το μέλλον. Σταματάς να ζητάς πότε, πώς, είμαι αρκετά έτοιμος.
Αυτά είναι ερωτήματα του παλιού εαυτού που ζούσε μέσα από έλεγχο και φόβο. Ο νέος εαυτός δεν χρειάζεται να ρωτήσει τίποτα. Είναι έτοιμος να δεχτεί ό,τι έρχεται χωρίς αντίσταση. Και εδώ είναι το παράδοξο. Η στιγμή που νιώθεις ακινησία, ουδετερότητα ή ακόμα και αμφιβολία, είναι η στιγμή που η διαδικασία ωριμάζει. Δεν χρειάζεται δράση, χρειάζεται σταθερότητα. Δεν χρειάζεται προσπάθεια, χρειάζεται αφοσίωση στην παρουσία. Όταν η εμπιστοσύνη γίνεται δομή, όχι συναίσθημα, τότε όλα αρχίζουν να οργανώνονται φυσικά γύρω σου. Και όταν η εμπιστοσύνη φτάσει σε αυτό το επίπεδο, η αλλαγή δεν χρειάζεται πια προσπάθεια, αλλά αναγνώριση. Όταν η εμπιστοσύνη έχει εδραιωθεί, κάτι σιωπηλό αλλά καθοριστικό συμβαίνει. Η αλλαγή αρχίζει να αναγνωρίζεται εσωτερικά πριν φανεί εξωτερικά. Δεν είναι στιγμή θαύματος, ούτε δραματικής έκρηξης. Είναι μια ήσυχη επιβεβαίωση ότι αυτό που ζητήθηκε έχει ήδη αρχίσει να οργανώνεται γύρω από τον νέο εαυτό που έγινε ικανός να το δεχτεί. Η αναγνώριση δεν αφορά τα αποτελέσματα, αλλά τη δική σου ετοιμότητα. Είναι η στιγμή που καταλαβαίνεις πως δεν χρειάζεσαι εξωτερική επιβεβαίωση για να νιώσεις σταθερός. Ο εσωτερικός σου κόσμος έχει ωριμάσει αρκετά ώστε να υποστηρίξει τη νέα πραγματικότητα χωρίς αντίσταση. Ό,τι έρχεται δεν θα είναι επιβεβαίωση της επιθυμίας σου, θα είναι αναγνώριση της εσωτερικής σου συνοχής. Αυτό που κάποτε ένιωθες σαν κενό, σαν ακινησία ή αποτυχία, τώρα φαίνεται ως απαραίτητη διαδικασία. Ο χώρος που δημιουργήθηκε με την αφαίρεση και την αυτοσυγκράτηση γίνεται ο τόπος όπου η νέα κατάσταση μπορεί να σταθεροποιηθεί. Δεν υπάρχει βιασύνη, ούτε ανάγκη να κατακτήσεις ή να προλάβεις. Όλα συμβαίνουν με φυσικότητα, γιατί η εσωτερική σου κατάσταση είναι πλέον συμβατή με αυτό που ζήτησες. Η αναγνώριση είναι ήσυχη, αλλά ισχυρή. Δεν χρειάζεται ενθουσιασμό, δεν χρειάζεται σάλπιγγες. Είναι η στιγμή που καταλαβαίνεις ότι δεν υπήρξε καθυστέρηση, δεν υπήρξε αναμονή χωρίς λόγο. Όλα τα προηγούμενα στάδια, η ουδετερότητα, η σιωπή, η αφαίρεση, η εμπιστοσύνη είχαν έναν σκοπό, να σε προετοιμάσουν ώστε αυτό που ζήτησες να μπορεί να σταθεί μέσα σου χωρίς να καταστραφεί. Και τότε καταλαβαίνεις την αλήθεια. Αυτό που ζητάς δεν έρχεται επειδή πίεσες ή αγωνίστηκες. Έρχεται επειδή επέτρεψες στον εαυτό σου να γίνει αρκετά σταθερός, αρκετά ήρεμος, αρκετά ανοιχτός για να το κρατήσει. Όταν φτάνεις εδώ, η αλλαγή δεν είναι απλώς πιθανότητα, είναι πραγματικότητα, έτοιμη να εμφανιστεί σαν κάτι αυτονόητο, όχι σαν θαύμα. Αν όλα τα προηγούμενα στάδια σε οδήγησαν εδώ, τότε αυτό που έρχεται δεν χρειάζεται να το κυνηγήσεις, απλά να το αναγνωρίσεις. Και τώρα, αν κοιτάξεις πίσω σε όλη αυτή τη διαδικασία, θα καταλάβεις κάτι που ίσως σε ξάφνιασε στην αρχή. Δεν υπήρξε ποτέ καθυστέρηση. Δεν υπήρξε αποτυχία, ούτε στασιμότητα. Υπήρξε προετοιμασία. Μια προετοιμασία που δεν έμοιαζε με κίνηση, γιατί η πιο βαθιά αλλαγή ξεκινά πάντα μέσα από παύση. Μέσα από σιωπή, μέσα από ουδετερότητα, μέσα από την αφαίρεση του θορύβου που εμπόδιζε τον νέο εαυτό να αναδυθεί. Ό,τι ένιωθες σαν απώλεια, σαν κενό ή σαν αβεβαιότητα, ήταν ο τρόπος του σύμπαντος να σου δείξει ότι η αλλαγή χρειάζεται χώρο, χρειάζεται σταθερότητα πριν φτάσει στη μορφή, χρειάζεται να γίνει εσωτερικά πριν εμφανιστεί εξωτερικά. Και τώρα που η εμπιστοσύνη έχει ριζώσει, η αλλαγή δεν έρχεται ως έκπληξη, έρχεται ως αναγνώριση. Αναγνώριση ότι εσύ, ο παρατηρητής, είσαι πλέον έτοιμος. Αν νιώθεις ήρεμος χωρίς εξωτερική απόδειξη, αν δεν χρειάζεται να κυνηγήσεις, να πιέσεις ή να ελέγξεις, τότε βρίσκεσαι στο σημείο που η προετοιμασία ολοκληρώνεται. Ό,τι ζήτησες δεν ήταν ποτέ απλώς ένα αποτέλεσμα. Ήταν ολόκληρη η διαδικασία που σε έκανε ικανό να το δεχτείς. Και όταν φτάσει, δεν θα χρειάζεται να το επιβεβαιώσεις.
Δεν θα φωνάζει, δεν θα σε σοκάρει, απλά θα ταιριάζει, απλά θα νιώθεις ότι ήταν πάντα εκεί, περιμένοντας να γίνει συμβατός με αυτό. Το πιο σημαντικό μάθημα: η αλλαγή δεν είναι τα γεγονότα. Είναι η μεταμόρφωση που συμβαίνει μέσα σου. Κάθε στιγμή σιωπής, κάθε στιγμή που φαινόταν άβολη ή αδρανής, ήταν ένα βήμα προς αυτή τη σταθερότητα. Και αυτή η σταθερότητα είναι που κάνει τα πάντα δυνατά. Αν κρατήσεις μόνο ένα πράγμα από όλη αυτή τη διαδρομή, να είναι αυτό. Αν νιώθεις ότι τίποτα δεν κινείται, ίσως κινείται το μόνο πράγμα που έχει σημασία, εσύ. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.